Πέρα μακριά, σε ένα μικρό χωριό κοντά σε μια όμορφη κοιλάδα, ζούσαν δύο φίλοι, ο Πάμπλο και ο Μπρούνο. Και οι δύο ήταν νέοι και έκαναν όνειρα για μια καλύτερη ζωή. Συχνά συζητούσαν για τα όνειρά τους, για το πώς θα γίνουν οι πιο πετυχημένοι άνδρες του χωριού. Δεν φοβούνταν τη σκληρή δουλειά και διαρκώς αναζητούσαν ευκαιρίες για να πετύχουν τους στόχους τους και να κάνουν πραγματικότητα τα όνειρά τους. Μια μέρα παρουσιάστηκε μια ευκαιρία. Ο πρόεδρος του χωριού αποφάσισε να προσλάβει δύο άτομα για να φέρνουν νερό στο χωριό από μια πηγή ψηλά στο βουνό, διαμέσου της κοιλάδας. Θα πληρώνονταν αναλόγως τις ποσότητες του νερού που θα μετέφεραν στο χωριό. Ο Μπρούνο και ο Πάμπλο άρχισαν να δουλεύουν με ενθουσιασμό. Καθημερινά, από το πρωί μέχρι το βράδυ, μετέφεραν κουβάδες από και προς την πηγή. Δούλευαν πολύ σκληρά για να μεταφέρουν το νερό στο χωριό. Το βράδυ επέστρεφαν στο σπίτι τους, έχοντας στα χέρια τους το μεροκάματο. Ο Μπρούνο ήταν ικανοποιημένος με τη δουλειά του και με τα χρήματα που έβγαζε. Ήταν δε σίγουρος ότι με αυτή τη δουλειά θα έκανε πραγματικότητα τα όνειρά του. Ο Μπρούνο σκέφτηκε ότι για να αυξήσει το μεροκάματό του θα μπορούσε να χρησιμοποιήσει μεγαλύτερους κουβάδες, έτσι ώστε να μεταφέρει περισσότερο νερό κάθε φορά. Πίστευε ότι με ένα μεγαλύτερο εισόδημα θα μπορούσε σύντομα να αγοράσει μια αγελάδα καθώς και το σπίτι των ονείρων του. Ο Πάμπλο, από την άλλη μεριά, δεν ήταν ικανοποιημένος. Στο τέλος κάθε μέρας, η πλάτη και τα χέρια του πονούσαν και ένιωθε εξαντλημένος. Προσπαθούσε να σκεφτεί έναν ευκολότερο τρόπο για να βγάζει περισσότερα χρήματα. Μια μέρα του ήρθε μια ιδέα. Σκέφτηκε να κατασκευάσει έναν αγωγό που θα μετέφερε απευθείας το νερό από την ορεινή πηγή στο χωριό. Με τον αγωγό αυτόν θα μπορούσε να μεταφέρει περισσότερο νερό στο χωριό χωρίς να κουβαλάει κουβάδες από την πηγή στο χωριό και αντίστροφα. Πολύ σύντομα ενθουσιάστηκε με την ιδέα του και άρχισε να κάνει σχέδια. Ο Πάμπλο φυσικά μοιράστηκε την ιδέα του με τον Μπρούνο και του ζήτησε να συνεργαστεί μαζί του και να τον βοηθήσει να κατασκευάσουν τον αγωγό. Ο Μπρούνο σκέφτηκε ότι η ιδέα αυτή ήταν θεότρελη. Το μόνο που μπορούσε να σκεφτεί ο Μπρούνο ήταν τι θα μπορούσε να αγοράσει σήμερα με τα χρήματά του και πώς θα το πετύχαινε αυτό συντομότερα. Είχε την αίσθηση ότι το να κατασκευάσει τον αγωγό θα τον καθυστερούσε από το να επιτύχει τους στόχους του. Αντίθετα, ο Μπρούνο πήρε μεγαλύτερους κουβάδες και πήγαινε ερχόταν συχνότερα στην πηγή για να μεταφέρει το νερό. Ήταν σίγουρος ότι αυτός ήταν ο τρόπος για να βγάλει περισσότερα χρήματα. Ο Πάμπλο αποφάσισε να κατασκευάσει τον αγωγό μόνος του. Κατανοούσε ότι δεν θα ήταν εύκολο να τελειώσει τον αγωγό και ότι θα απαιτούσε πολύ χρόνο. Ο Πάμπλο γνώριζε ότι θα του έπαιρνε αρκετά χρόνια για να τελειώσει. Όμως επικεντρώθηκε στο στόχο του. Κάθε μέρα εργαζόταν μεταφέροντας το νερό όπως και πριν. Ωστόσο, τα Σαββατοκύριακα και στον ελεύθερο χρόνο του δούλευε σκληρά, σκάβοντας το βραχώδες έδαφος για να φτιάξει τον αγωγό του. Τον πρώτο μήνα δεν είχε να επιδείξει παρά ελάχιστο έργο. Ο Μπρούνο και οι συγχωριανοί του γέλαγαν μαζί του και τον κορόιδευαν. Τον αποκαλούσαν Πάμπλο ο Αγωγάνθρωπος. Στη διάρκεια αυτής της περίοδου, το εισόδημα του Μπρούνο διπλασιάστηκε. Είχε ήδη αγοράσει μια αγελάδα και ένα μεγαλύτερο σπίτι. Είχε αλλάξει και ο τρόπος ζωής του. Τώρα είχε αρχίσει να συχνάζει στο μπαρ μετά τη δουλειά, όπου διασκέδαζε με τα χρήματα που είχε βγάλει από τη σκληρή δουλειά του.
Αυτό που δεν μπορούσε να καταλάβει ο Μπρούνο ήταν ότι μεταφέροντας τους μεγάλους κουβάδες κάθε μέρα, οι ώμοι του είχαν αρχίσει να καμπουριάζουν, ενώ το πρόσωπό του έδειχνε φθαρμένο και το σώμα του κουρασμένο. Σύντομα άρχισε να μεταφέρει όλο και λιγότερο νερό λόγω της φθοράς και της κούρασης του κορμιού του. Οι μήνες πέρναγαν, αλλά ο Πάμπλο συνέχιζε να εργάζεται. Πέρασε ο πρώτος χρόνος και σύντομα πέρασε και ο δεύτερος. Στο τέλος, ο Πάμπλο τελείωσε τον αγωγό του. Χρησιμοποιούσε πλέον τον αγωγό του για να μεταφέρει νερό στο χωριό, αντί να κουβαλάει κουβάδες. Ο Πάμπλο τώρα έβγαζε περισσότερα χρήματα από κάθε άλλη φορά και το νερό συνέχιζε να ρέει προς το χωριό. Ενώ ο Πάμπλο ξεκουραζόταν, ενώ κοιμόταν ή έτρωγε, το νερό έρεε. Ο Πάμπλο ήταν πανευτυχής και περήφανος για την οξυδέρκεια, την επιμονή και τη σκληρή δουλειά του. Τώρα το εισόδημά του έρεε όπως έρεε και το νερό μέσω του αγωγού του. Η ιστορία του Μπρούνο και του Πάμπλο είναι αντανάκλαση της ίδιας της ζωής. Η δουλειά του συμβολίζει αυτό που κάνουν οι περισσότεροι άνθρωποι για να βγάλουν χρήματα. Ο Μπρούνο βγάζει χρήματα κουβαλώντας κουβάδες. Πηγαινοέρχεται από την πηγή στο χωριό, μεταφέροντας κουβάδες σε αντάλλαγμα για τα χρήματα που βγάζει. Για να αυξήσει το εισόδημά του, πρέπει είτε να πηγαίνει πιο συχνά στην πηγή, είτε να χρησιμοποιεί μεγαλύτερους κουβάδες. Είναι πολύ σύνηθες στην πραγματική ζωή να αυξάνουμε το εισόδημά μας δουλεύοντας πιο σκληρά. Παραδείγματος χάρη, δουλεύοντας υπερορίες ή κάνοντας μια δεύτερη εργασία. Αυξάνουμε επίσης το μέγεθος των κουβάδων μας, αποδεχόμενοι μια πιο καλοπληρωμένη δουλειά, η οποία όμως απαιτεί συχνά να αφιερώνουμε περισσότερο χρόνο στη δουλειά. Οι περισσότεροι από εμάς ανταλλάσσουμε το χρόνο μας με τα χρήματα όπως και ο Μπρούνο. Γνωρίζουμε ότι ο καθένας μας έχει στη διάθεσή του μόνο 24 ώρες κάθε μέρα και ότι δεν μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε όλο αυτό το χρόνο μας στη δουλειά. Τα δύσκολα έρχονται όταν πλέον δεν μπορούμε να ανταλλάξουμε το χρόνο μας με χρήματα, είτε λόγω ηλικίας, είτε λόγω της κατάστασης της υγείας μας, είτε για άλλους λόγους, οπότε σταματάει και το εισόδημά μας. Ας δούμε τώρα τι έκανε ο Πάμπλο. Πολύ σοφά, ο Πάμπλο δεν αντάλλαξε όλο το χρόνο του για ένα περιορισμένο εισόδημα, αλλά χρησιμοποίησε μέρος του χρόνου του για να κατασκευάσει έναν αγωγό. Γνώριζε ότι ο αγωγός θα του απέδιδε ένα συνεχές εισόδημα όσο θα έρεε το νερό. Ένα συνεχές εισόδημα το οποίο θα ήταν σαν να εργαζόταν πολλαπλάσιο χρόνο κάθε μέρα. Ο Πάμπλο ήξερε ότι κάποια μέρα, είτε λόγω ηλικίας είτε λόγω υγείας, δεν θα μπορούσε πλέον να ανταλλάξει το διαθέσιμο χρόνο του με χρήματα. Ο Πάμπλο γνώριζε ότι εάν κατάφερε να θέσει σε εφαρμογή την ιδέα του για τον αγωγό, το μόνο που θα είχε να κάνει θα ήταν η σκληρή δουλειά της κατασκευής του αγωγού. Αφού ολοκληρωνόταν ο αγωγός, ο Πάμπλο θα ήταν σε θέση να παρακολουθεί και να συντηρεί τη ροή του νερού, διασφαλίζοντας έτσι τη συνέχεια του εισοδήματός του. Ο Πάμπλο λοιπόν μας έδειξε ότι για να βγάλουμε ένα εισόδημα δεν είναι πάντοτε απαραίτητο να ανταλλάσσουμε απευθείας το χρόνο μας με τα χρήματα. Υπάρχουν πραγματικά καλύτεροι τρόποι. Εσείς τι πιστεύετε? Είστε ακόμα σαν τον Μπρούνο, ο οποίος ανταλλάσσει απευθείας τον χρόνο του με χρήματα? Ή θέλετε να είστε σαν τον Πάμπλο, κατασκευάζοντας και συντηρώντας έναν αγωγό για ένα διαρκές εισόδημα? Εάν η ιδέα να κατασκευάσετε τον δικό σας αγωγό σας κεντρίζει το ενδιαφέρον, επικοινωνήστε με το άτομο που σας έδωσε αυτή την παρουσίαση. Μπορείτε σήμερα κιόλας να αρχίσετε να φτιάχνετε τον δικό σας αγωγό.